Επανερχόμαστε στα δικά μας. Ο Κυπριακός Οργανισμός Αθλητισμού επιβράβευσε σε ειδική εκδήλωση το μεσημέρι τους αθλητές που διακρίθηκαν για τις επιτυχίες τους μέσα στο 2015. 157.200 ευρώ μοίρασε σήμερα ο ΚΟΑ σε 6 αθλητές και 6 προπονητές που ξεχώρισαν και προέβαλαν την Κύπρο στο διεθνή αθλητικό χώρο με τις επιδόσεις τους. Οι επιτυχίες σας τιμούν ιδιαίτερα την πατρίδα μας και σας ευχόμαστε ακόμη μεγαλύτερες επιτυχίες που στέλνουν τα πιο αισιόδοξα μηνύματα στην κοινωνία μας. Γνωρίζω όμως και πολύ καλά πόσο σημαντικό είναι για έναν αθλητή να νιώθει ότι έχει δίπλα του τους αξιωματούχους του αθλητισμού. Τα πρότυπα της κοινωνίας μας, είστε τα πρότυπα των νεαρών μας, βλέπετε έξω τι γίνεται, κρατήστε τον πρωταθλητισμό. Συγκεκριμένα 124.000 μοιράστηκαν οι αθλητές μας: Απόστολος Παρέλης, Άντρε Ελευθερίου, Παναγιώτα Ανδρέου, Δημήτρης Μινασίδης, Καρολίνα Πελεντρίτου και Αντώνης Αρέστη, ενώ 33.200 ευρώ μοιράστηκαν οι 6 προπονητές. Και χωρίς στήριξη όλα αυτά τα χρόνια δεν θα μπορούσα να λάβω μέρος σε μια τέταρτη συνεχόμενη Παρολυμπιάδα και να διεκδικώ και ένα μετάλλιο και αν όχι πάλι το χρυσό. Φέτος θέλω να είναι μια ξεχωριστή χρονιά, ίσως να είναι τελευταία. Και να υποσχεθώ ότι θα προσπαθήσω για το καλύτερο, για ένα μετάλλιο στους Ολυμπιακούς, γιατί αυτός είναι ο στόχος μας. Όπως κρατάω την μπάρα και τα κιλά πάνω, έτσι θα κρατάω και την Κύπρο ολόκληρη όσο μπορώ και θα το συνεχίζω. Είμαι περήφανος που σηκώνω για αυτή τη χώρα. Θα συνεχίσω τη σκληρή δουλειά και θα προσπαθήσω για ό,τι καλύτερο, για περισσότερες επιτυχίες. Η δέσμευση του οργανισμού είναι πως θα παραμείνει υποστηριχτής των αθλητών και των προσπαθειών τους.